Δάνειο λοιπόν. Ο Δήμος Πατρέων, είτε αρέσει σε πολλούς είτε δεν αρέσει, είναι ένας από τους υπερχρεωμένους δήμους. Προσφάτως πήρε δάνειο πολλών δις. Έχει και πολλά χρέη. Έρχεται ο Καλλικράτης, ο οποίος δεν δίνει την αναμενόμενη πρίκα και το πρόγραμμα για τις επιχορηγήσεις στους Δήμους είναι μειωμένο κατά πολλές εκατοντάδες εκατομμυρίων. Οι υπηρεσίες του Δήμου, σύμφωνα με το σχέδιο Καλλικράτη, θα συμπτυχθούν. Οι απολύσεις συμβασιούχων πολύ πιθανώς να τις βρείτε μπροστά σας. Θα προχωρήσετε σε απολύσεις συμβασιούχων, θα φροντίσετε με ποιον τρόπο, δεν ξέρω, ώστε να μπορεί ο Δήμος να είναι βιώσιμος και να προσφέρει στον πολίτη. Ακούστε, το αν θα γίνουν οι απολύσεις ή όχι είναι θέμα που θα αντιμετωπιστεί από τη σημερινή Δημοτική Αρχή και όχι από την επόμενη. Από εκεί και πέρα, το θέμα το οικονομικό του Δήμου είναι πάρα πολύ σοβαρό. Είναι πάρα πολύ σοβαρό γιατί για να μπορέσει ο Δήμος να πάρει το δάνειο που δίνει ο Καλλικράτης, το οποίο δεν είναι και πάρα πολύ μεγάλο, πρέπει να μπει σε δημοσιονομικό έλεγχο. Πρέπει δηλαδή να περιοριστούν οι δυνατότητες που έχει να κάνει έργα. Όμως, παρόλα αυτά και χωρίς να υπάρχουν τα χρήματα που υπήρχαν μέχρι σήμερα, υπάρχει τρόπος να αντιδράσουμε και να προσπαθήσουμε να κάνουμε έργο, αλλά και να συμμαζέψουμε την κατάσταση που υπάρχει σήμερα στο Δήμο. Υπάρχει δυνατότητα να αξιοποιήσουμε τη δημοτική περιουσία, η οποία είναι αναξιοποιητή. Πληρώνει ο Δήμος Πατρέων σήμερα 34.000 ευρώ το μήνα σε ενοίκια δημοτικών υπηρεσιών, σε χώρους που δεν είναι δικούς του, ενώ έχει αναξιοποιητούς δικούς του χώρους, όπως είναι το Αρσάκι, όπως είναι η μεγάλη πτέρυγα του παλιού νοσοκομείου, τα παλιά γραφεία της ΔΕΠΑΠ και ούτω καθεξής. Μπορεί λοιπόν με μια ορθολογικότερη διαχείριση να γλιτώσει ένα κόστος από τα ενοίκια. Μπορεί από εκεί και πέρα ο Δήμος να πάρει μια αυξημένη, αν θέλετε, ένα αυξημένο έσοδο από το ΤΑΠ με βάση τις νέες αντικειμενικές αξίες. Μπορεί ο Δήμος να κάνει ορθολογικότερη διαχείριση των εξόδων. Υπάρχουν τρόποι να αντιδράσουμε σε αυτή την πίεση που υπάρχει από την οικονομική κατάσταση σημερινή, σε αυτή τη μείωση των εσόδων, αρκεί να συνεργαστούμε όλοι μαζί, να βάλουμε κάτω το μυαλό και να δουλέψουμε.